Σταυρόκοπος λοιπόν. Τον χρησιμοποιούμε για να ενώσουμε δύο σκοινιά. Αν είμαστε αριστερόχειρες, γυρίζουμε το δεξί προς τα πίσω, δημιουργώντας μια θηλιά. Εδώ. Παίρνουμε λοιπόν το σκοινί του δεξιού χεριού και ανεβαίνουμε από κάτω. Θέλουμε περιμετρικά να έρθει το σκοινί στο αριστερό μας χέρι και να περάσει εδώ ανάμεσα, να δείξει εμάς το σκοινί που έχουμε, το ξαναγυρνάμε από εκεί που ήρθε και έτσι λοιπόν δημιουργούμε ένα σταυρόκοπο. Έχουμε λοιπόν τις δύο άκρες στα σκοινιά που θέλουμε να ενώσουμε. Αν είμαστε δεξιόχειρες, στο αριστερό μας χέρι γυρίζουμε το σκοινί προς τα πίσω, φροντίζουμε πάντα να έχουμε λίγο σκοινάκι εδώ. Τη θηλιά που βλέπουμε, περνάμε το δεξί μας χέρι, το σκοινί του δεξιού μας χεριού από κάτω. Περιμετρικά έρχεται το σκοινί στο αριστερό μας χέρι, το αγκαλιάζει και θέλουμε το σκοινί αυτό να περάσει ανάμεσα από αυτά τα δύο. Συνεχίζουμε και βάζουμε το σκοινί από εκεί που ήρθε. Και αυτός είναι ένας σταυρόκοπος.